Οδοντιατρικές χειρολαβές. Τι γνωρίζετε? Για την καλύτερη επικοινωνία μεταξύ οδοντιάτρου ή βοηθού οδοντιάτρου και προμηθευτή ή τεχνικού, καλό είναι να γνωρίζουμε όσο γίνεται με σαφήνεια κάποιες βασικές λεπτομέρειες για τις οδοντιατρικές χειρολαβές. Οι οδοντιατρικές χειρολαβές χωρίζονται σε δύο βασικές κατηγορίες: χειρολαβές υψηλών και χειρολαβές χαμηλών. Οι χειρολαβές υψηλών είναι οι χειρολαβές αερότορ και διαθέτουν κούμπομα, border ή midwest ανάλογα με το κορδόνι της οδοντιατρικής έδρας. Για να συνδεθεί μια χειρολαβή αερότορ στο κορδόνι αερότορ, είτε διαθέτει σταθερό σύνδεσμο, είτε πρέπει να τοποθετηθεί σε ταχυσύνδεσμο και στη συνέχεια στο κορδόνι αερότορ. Οι χειρολαβές χαμηλών χωρίζονται σε δύο υποκατηγορίες: τις γωνιακές χειρολαβές και τις ευθείες χειρολαβές. Για να λειτουργήσουν οι χειρολαβές χαμηλών, χρειάζεται να συνδεθούν με το Luft Motor ή το ηλεκτρικό μικρομότορ. Για να ενημερώνεστε για θέματα σχετικά με οδοντιατρικό εξοπλισμό, κάντε μας follow και like. Είμαι ο Γιώργος Ιακαβάρας από την Green Dental.